Γεια γύρω vlog, επεισόδιο 5 σήμερα. Θα πάμε στην Τεχνούπολη Αθηνών σε μια εκδήλωση με κόμικ, με καλλιτέχνες και θα δούμε. Και φύγαμε γύρω vlog. Έτοιμοι. Πάμε να πάρουμε το μετρό για να πάμε εκεί και τα λέμε γύρω vlog. Είναι και ο αδερφός μου μαζί. Για παιδιά. Να και ο αδερφός μου. Για παιδιά. Και θα είναι μαζί μας στο γύρω vlog. Έρχεται. Πάμε. Φτάσαμε μετά από το μετρό, πάρα πολύ φασαρία το μετρό. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Δείτε. Έχει πάρα πολύ κόσμο. Και πάμε γύρω vlog. Μία καντίνα, άλλη μία. Πολυκοσμία έχει. Αλλά τι να γίνει. Βιβλία, αμέτρητες σελίδες. Μόνο 200. Παιδιά, έχει το όνομά μου. Παιδιά, εδώ πέρα έχει κάτι. Είναι καρφίτσες που τις βάζεις στην μπλούζα και... Κούπα. Εδώ μας ήρθαμε σε ένα μουσείο που είναι ένα μικρό δωματιάκι. Εγώ κάτι ακούω. Εδώ λέει στάσου εδώ και άκου. Δηλαδή αυτό είναι το καλοριφέρ παλιά και ο θερμοσύφωνας παλιά. Παναγία μου. Οι φούρνοι, αυτές είναι οι κουζίνες παλιά. Πολύ σκουριά. Δεν να παίζει αυτά τα παλιά πράγματα. Ο ανεμιστήρας παλιά. Ο Χριστός και η Παναγία. Τι κάνει αυτό? Κοίτα μέσα. Ναι. Ωχ! Παιδιά! Τι είναι αυτό? Έλα. Δημήτρη, τι βλέπεις? Δύο σπίτια στη μέση του πουθενά, λες και είναι σαν backrooms. Να το δω. Είναι σαν backrooms, ρε. Στα backrooms. Ναι. Τώρα ανακάλυψα. Πατάς, βάζει φως μέσα. Πατά. Είναι Λοιπόν, παιδιά, πατάμε. Και όταν πατάς το κουμπί ανάβουν τα φώτα. Λες και είναι backrooms. Ναι, σαν να είναι στα backrooms, παιδιά. Ανθρωπάκι. Μπορεί να σου κάνει jumpscare αυτό το μηχάνημα. Πάμε σε άλλο μέρος. Παιδιά, τι είναι αυτό το creepy πράγμα? Εδώ έχει πολυκοσμία, Star Wars, Coca-Cola, κουρόμι, μαγνητάκια, GTA, μπρελόκ έχει. Εδώ έχει αυτό για το κινητό που το κρατάς. Παιδιά, Pac-Man. Παιδιά, παίρνουμε καπελάκια. Pokemon. Παιδιά, ξέρω κλιπ έχω να κάνω αρκετή ώρα. Έχουμε εδώ πέρα το καπελάκι. Φάγαμε φαλάφελ και η ώρα είναι 8:36. Και είμαστε εδώ πέρα σε ένα πάρκο, όπου αυτό είναι μέσα στο event αυτό, τέλος πάντων. Έχουμε περάσει τέλεια, το γύρω vlog επεισόδιο 5 έχει πάει τέλεια. Πάμε like και εγγραφή, μην το ξεχνάτε, bye. Τα λέμε. Τώρα πάμε γύρω vlog, πάμε τώρα στο μετρό να γυρίσουμε. Και παιδιά είναι πανέμορφα, παιδιά, αλήθεια, δεν το περίμενα. Pokemon.
κλείνουμε με το Pokemon το γύρω vlog. Φτάσαμε. Κάντε like και καμπανάκι και τα λέμε στο επόμενο γύρω vlog. Bye!